Ο Αδόλφος Χίτλερ ήταν παράφορος, αδίστακτος. Έβραζε από μνησικακία, δεν έτεινε να ζητά συμβουλές. Ο Ιωσήφ Στάλιν ήταν παρανοϊκά καχύποπτος, ψυχρός υπολογιστής υπομονετικός και όταν ερχόταν ο καιρός να χτυπήσει, θανατηφόρος. Και οι δύο είχαν χαρακτηριστικά γκάνγκστερ. Σκληραγωγημένοι με το φόνο, λάτρης της ταπείνωσης των άλλων, αλλεργικοί στην αντιπολίτευση. Ο Τσέρτσιλ, αντίθετα, εφάρμοζε δημοκρατικές πρακτικές επί 40 περίπου χρόνια. Ήταν γερός σαν άλογο. Έρεπε προς το αλκοόλ και αδιαφορούσε άφοβα για τις ιδιοτροπίες της τύχης. Ψυχολογικά ήταν πολεμιστής, ένας άνδρας που δεν μπορούσες να τον τρομάξεις και που διάλεγε ελεύθερα ο ίδιος ακόμη και τον πιο δεσποτικό του σύντροφο. Ο Ρούσβελτ ήταν πολύ πιο ιδιόμορφος, ηδήμονας του πολιτικού μάρκετινγκ, ένας γλυκομήλητος χειριστής που μέχρι την τρίτη του θητεία πίστευε ακράδαντα στην ιστορική του αποστολή να οδηγήσει τη ΣΥΠΑ από την ύφεση στην παγκόσμια κυριαρχία. Όλοι έκαναν λάθη. Όλοι επέζησαν μέχρι τον τελευταίο μήνα του Ευρωπαϊκού Πολέμου. Κανείς τους δεν αμφισβητήθηκε αποτελεσματικά.